ότι δεν θα σταματήσουμε να αγωνιζόμαστε μέχρι να αποδοθούν όλες οι πολιτικές και ποινικές ευθύνες που οδήγησαν σε αυτό το έγκλημα, μέχρι να συνεχίσουμε, μέχρι να ανατραπεί η πολιτική που συνεχίζει να γεννάει νέα. Για δικαιοσύνη, για να μάθουμε τελικά γιατί χάθηκαν τόσα παιδιά, για να μάθουμε τελικά γιατί κάθε μέρα συμβαίνουν ατυχήματα που υπάρχει κίνδυνος να χαθούν κι άλλες ζωές. Τότε ήταν αυτά τα παιδιά, θα μπορούσε να είναι το δικό μου παιδί. Κουβαλάει την κατάρα των θεών και την πλαστούνια. Δεν θα μάθουνε να με βρουν στη κόρη της ψηλά τους περιμένω και